Αυτό ήταν λοιπόν το Αίγυο από ψηλά, ένα κομμάτι του τουλάχιστον, τα ψηλά Λόνια η κεντρική πλατεία και κάτω το λιμάνι με το πλοίο, το ferry boat που δεν λειτουργεί σήμερα ακόμα, αλλά προβλέπεται να έρθει ένα καινούριο ferry boat που θα πηγαίνει απέναντι πάλι στον Άγιο Νικόλαο. Θα είναι μάλιστα το πρώτο, λέει, ηλεκτρικό ferry της Ελλάδος, οπότε θα το επισκεφτούμε μόλις έρθει. Πιστεύω να το τραβήξουμε και βίντεο. Αυτά λοιπόν ήταν, φίλοι μου, τα φετινά βίντεο. Λογικά τώρα που βλέπετε το συγκεκριμένο βίντεο έχει μπει ήδη το 2020. Εδώ είμαι σε ένα ταξίδι στη Λευκάδα, στο νησί της Λευκάδας. Σήμερα είναι παραμονή πρωτοχρονιάς, θα αλλάξουμε εδώ τη χρονιά. Στην πόλη της Λευκάδας βρισκόμαστε, σε ένα ενοικιαζόμενο δωμάτιο. Μια μικρή ανάπαυλα από τη δουλειά και ευκαιρία να κάνουμε και κάποια από τα γνωστά μας βιντεάκια που κάνουμε πάντα. Το κανάλι φέτος πήγε πολύ καλά. Σας ευχαριστώ όλους για την υποστήριξή σας. Φτάσαμε τους 4.000 συνδρομητές και τους ξεπεράσαμε κιόλας. Βέβαια το πιο σημαντικό στοιχείο, έτσι, στατιστικό αν μπορούμε να το πούμε, είναι ο χρόνος παρακολούθησης. Ούτε τα views ούτε οι subscribers κατά τη γνώμη μου έχουν τόσο μεγάλη σημασία παρά αυτό το στοιχείο, δηλαδή πόσο πραγματικά βλέπει ο άλλος το βίντεο σου. Και αυτό πήγε πάρα πολύ καλά. Αυτό σημαίνει ότι παρακολουθεί κόσμος τα βίντεό μας και σας ευχαριστούμε πολύ. Το κοινό μας είναι περισσότεροι Έλληνες, ένα 70% από αυτούς που μας βλέπουν είναι από την Ελλάδα και πιθανόν και από το άλλο 30% να είναι Έλληνες της διασποράς, δηλαδή από άλλες χώρες που μένουν εκεί. Παρ' όλα αυτά έχουμε και σημαντικό ποσοστό συνδρομητών και viewers από όλο τον κόσμο, θα έλεγα. Γι' αυτό και με λίγο παραπάνω κόπο προσπαθούμε πάντα να βάζουμε υπότιτλους αγγλικούς και ρώσικους στα βιντεάκια μας, για να καταλαβαίνουν και αυτοί που δεν είναι από την Ελλάδα. Ένας από τους στόχους του καναλιού είναι και αυτός να αναδείξουμε την ελληνοορθόδοξη παράδοση και τις ομορφιές της χώρας μας και τα προσκυνήματα και σε όλο τον κόσμο που μας βλέπει. Και φέτος θα συνεχίσουμε με τη βοήθεια του Θεού στο ίδιο μοτίβο. Θα έχουμε ταξιδιωτικά βιντεάκια και πολλά προσκυνήματα. Πάντα προσπαθώ εκεί που πηγαίνουμε να τραβάω όπου υπάρχουν μοναστήρια, εκκλησίες κτλ, που μπορούμε να τα βρούμε και να τα καταγράψουμε και αυτά. Θα προσπαθήσω να βάλω και κάποια πνευματικά θέματα, αν και δεν θέλω να παίρνω έτοιμα βίντεο και να τα αναπαράγω. Υπάρχουν αρκετά κανάλια που είναι αρκετά καλά και αυτά κάνουν αυτή τη δουλειά, βάζουν βίντεο με πνευματικά θέματα, ομιλίες και τα λοιπά έτοιμες. Αλλά θέλω να βάζω έτσι πρωτότυπο περιεχόμενο που να το έχω φτιάξει ο ίδιος. Αν θέλετε μπορείτε να δείτε και το άλλο μου κανάλι που έχει θέματα τεχνολογίας. Κάνω εκεί διάφορες κριτικές για drones, για κάμερες, για πολλά θέματα τεχνολογίας. Αυτό το χρόνο πήραμε και κάποιο νέο εξοπλισμό. Μπορείτε να το δείτε στο άλλο κανάλι. Πιθανόν να το φτιάξω και εδώ ένα βίντεο κάποια στιγμή με το καινούριο drone που πήρα και κάποια καινούρια κάμερα. Το budget είναι πολύ χαμηλό, είναι no budget στην ουσία. Προσπαθώ έτσι με κάποια μεταχειρισμένα ή πιο οικονομικά πράγματα που βρίσκω να βελτιώσω λίγο τον εξοπλισμό και την ποιότητα των βίντεο. Τώρα που βλέπετε αυτό το βίντεο είναι 2020.
Σας εύχομαι καλή χρονιά, ευτυχισμένη χρονιά σε όλους, να πάνε όλα καλά και στα επαγγελματικά σας και προπαντός στα οικογενειακά σας και καλή συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι και συνεχίζουμε για το 2020. Greek Orthodox Vlogger.